άλλη όψη ξεκίνησε από ανθρώπους με αναπηρία και χωρίς αναπηρία που είχαν ένα κοινό ενδιαφέρον στην υποστήριξη ανθρώπων με βλάβες νοτιού μυελού. Η ιδέα ξεκίνησε από μια αντίστοιχη σουηδική οργάνωση, την Άργε. Στα πρώτα βήματά μας, οι Σουηδοί ήταν δίπλα μας σε όλα τα επίπεδα οργάνωσης και υλοποίησης. Ο σκοπός της άλλης όψης είναι το κομμάτι της αυτονομίας. Το να μπορείς να ζήσεις μόνος σου, να μην χρειάζεσαι βοήθεια για τα βασικά και τα αυτονόητα, σου δίνει ελευθερία και ευτυχία. Η άλλη όψη είναι κομμάτι μιας ομάδας οργανώσεων ανά τον κόσμο που χρησιμοποιούν το λεγόμενο active rehabilitation. Ελληνικά ονομάζεται ενεργητική αποκατάσταση. Αφότου ο άνθρωπος με κάκους νοτιομυελού φύγει από το νοσοκομείο, φύγει από το κέντρο αποκατάστασης, όταν πηγαίνει στο σπίτι, διαπιστώνει ότι τα πράγματα δεν είναι τόσο ρόδινα, γιατί το περιβάλλον του δεν είναι πολύ προσαρμοσμένο. Ο καλύτερος τρόπος για να πάρει αυτή τη βοήθεια είναι οι ίδιοι άνθρωποι που έχουν η ίδια αναπηρία. Ακουμπάμε πάντα το στεφάνι. Δεν αφήνουμε ποτέ τα χέρια μας από το στεφάνι. Κοίτα. Σούζα, μένω. Για να ρίξω τη σούζα, θα βάλω πίσω τις ρόδες. Μέσα σε 10 μέρες κάποιος μπορεί να δει, να πάρει ερεθίσματα για το πώς μπορεί να διορθώσει, να βελτιώσει πράγματα της καθημερινότητάς του. Η εκπαίδευση παρέχεται από ανθρώπους οι οποίοι έχουν την εμπειρία της παραπληγίας και της τετραπληγίας από βλάβη νοτιού μυελού και υποστηρίζουν ανθρώπους που έχουν την αντίστοιχη εμπειρία με εκείνους. Βασιζόμαστε δηλαδή στην αρχή της ομότιμης υποστήριξης και του peer support. Ένας εκπαιδευτής με παραπληγία θα εκπαιδεύσει έναν συμμετέχοντα με παραπληγία. Οπότε είναι πιο εύκολο και να προσεγγίσεις και να γίνεις αντιληπτός και να δημιουργήσεις μια καλύτερη σχέση με αυτόν που εκπαιδεύεις. Στα προγράμματα αυτά, οι συμμετέχοντες μαθαίνουν τεχνικές και δεξιότητες που τους βοηθούν να αυτονομηθούν στην καθημερινότητά τους στο μέγιστο δυνατό βαθμό ο καθένας. Η αναπηρία που έχει ο καθένας από εμάς είναι εντελώς διαφορετική. Ακόμα και όταν έχουμε τραυματισμό στο ίδιο επίπεδο, οι δυνατότητες που έχει το σώμα μας και τα πράγματα που μπορούμε να κάνουμε είναι πολλές φορές διαφορετικά. Αυτό που λέμε συνήθως είναι ότι όταν κάποιος λάβει την απόφαση να συμμετέχει στο εκπαιδευτικό πρόγραμμα, έχει ήδη κάνει το πρώτο βήμα στο να βελτιωθεί ο ίδιος. Κάποιος άνθρωπος που έχει περάσει από την αποκατάσταση και το νοσοκομείο, δεν έχει συναντήσει άλλους με αντίστοιχες αναπηρίες, δεν ξέρει πόσο ψηλά μπορεί να φτάσει και τι μπορεί να καταφέρει. Αν εμείς έχουμε πάρει μία απόφαση να ζήσουμε μία ζωή έντονη, ενεργή και δραστήρια, μπορούμε να το κάνουμε αρκεί να εκπαιδευτούμε σωστά. Αυτονομία είναι η γνώση. Είναι το να μπορώ να εξηγήσω σε κάποιον πώς να με βοηθήσει, να ξέρω τι χρειάζομαι για να κάνω όσα περισσότερα όταν ονειρεύομαι στη ζωή μου ουσιαστικά. Το πρόγραμμα αποτελείται από τις πρωινές, τις απογευματινές και τις βραδινές δραστηριότητες. Οι πρωινές, οι βασικές δραστηριότητες όπως τις λέμε εμείς, είναι οι μεταφορές και η εκπαίδευση ντυσίματος, καθημερινών δραστηριοτήτων γενικά, οι τεχνικές χειρισμού αναπηρικού καθίσματος, η ενδυνάμωση και οι δραστηριότητες με μπάλες. Εμείς εδώ στο κομμάτι της άλλης όψης κάνουμε μία μικρή προθέρμανση, αφού έχουμε πάρει το πρωινό μας. Μαθαίνουμε ντύσιμο στο αμαξίδιο, στο κρεβάτι, μεταφορές στη λεκάνη, από και προς, στο κρεβάτι, από και προς, το πάτωμα, στο αυτοκίνητο. Στην παραλία, στην άμμο, στην ξαπλώστρα μπορεί να έχει την άνεση και σωματικά αλλά και την αυτοπεποίθηση έτσι ώστε να χαλαρώσει και να μεταφερθεί όπως όλοι οι υπόλοιποι για να είναι άνετα. Μαθαίνουμε τεχνικές χειρισμού του αναπηρικού αμαξιδίου, δηλαδή πώς κατεβαίνουμε μια κατηφόρα, πώς ανεβαίνουμε μια ανηφόρα, άνοδος σε ένα σκαλοπάτι, κάθοδος σε ένα ή περισσότερα σκαλοπάτια, πώς κάνει σούζες, πράγματα τα οποία είναι τελείως απαραίτητα και βασικά, έτσι ώστε να μπορεί ο χειριστής αναπηρικού αμαξιδίου να κινηθεί στην πόλη και ίσως ανάλογα με τις δυνάμεις και τις δεξιότητές του και σε πιο ανώμαλο έδαφος και πιο ανώμαλα περιβάλλοντα.
Έπειτα έρχεται η ενδυνάμωση που είναι πάρα πολύ σημαντική. Η ενδυνάμωση δεν στηρίζεται στο απλά να έχουμε ένα δυνατό μυϊκό σύστημα. Στηρίζεται στο να χτίσουμε ένα σώμα το οποίο θα προστατεύει όσο περισσότερο γίνεται τους ώμους μας και τον εαυτό μας ολόκληρο. Κατεβαίνουμε όσο πιο αργά γίνεται. Και τέλος είναι οι δραστηριότητες με μπάλες, όπου μέσα από παιχνίδια, μέσα από τη διασκέδαση, ένας άνθρωπος ανακαλύπτει τα όρια του και εξερευνά την ισορροπία του κορμιού του. Προσωπικά νομίζω ότι η άσκηση και η άθληση είναι πάρα πολύ σημαντικές για τους ανθρώπους με κινητική αναπηρία. Προσωπικά απέκτησα την αναπηρία μου όταν ήμουν 30 χρονών και δεν είχα ποτέ αθληθεί. Τώρα στα 36 μου καταλαβαίνω ότι το σώμα μου, λόγω του ότι δεν περπατάω, χρειάζεται περισσότερη δύναμη και πρέπει να ξέρω τι λειτουργεί και πώς, ώστε να το χρησιμοποιώ και να μην το καταπονώ. Το απόγευμα υπάρχουν δραστηριότητες επιλογής, δηλαδή δίνουμε το χώρο, τον τρόπο και φέρνουμε σε επαφή ανθρώπους που πιστεύαν ότι δεν μπορούν να κάνουν τίποτα εκτός από το να μείνουν σπίτι ή κάποιο είδους ψυχοθεραπεία ίσως. Τους συστήνουμε το μπάσκετ σε αμαξίδιο, το ράγκμπι σε αμαξίδιο, το τένις σε αμαξίδιο, τις πολεμικές τέχνες. Και τη σκοποβολή, κατάδυση, κανό. Ακόμα και με αυτόν τον τρόπο η εκπαίδευση συνεχίζεται. Για παράδειγμα, για ένα μπάνιο στη θάλασσα περιλαμβάνει μεταφορές, περιλαμβάνει ντύσιμο, ξεντύσιμο. Ουσιαστικά είναι να δοθεί επιλογή σε όλους τους ανθρώπους να δοκιμάσουν όσο περισσότερα πράγματα θα μπορούσαν να δοκιμάσουν. Δηλαδή, να μπούμε στη διαδικασία να δούμε ότι υπάρχουν ήδη δραστηριότητες οι οποίες είναι ήδη προσαρμοσμένες για να γίνονται από ανθρώπους με κινητική αναπηρία, αλλά ακόμα και αν δεν υπάρχουν, ότι με 2-3 προσαρμογές μπορούμε να το κάνουμε. Και πέρα από αυτό γίνεται και πολλές ομιλίες για διαχείριση εντέρου και κίστης, που είναι ένα θέμα που ασχολεί τα περισσότερα άτομα με κινητική αναπηρία. Ομιλίες που αφορούν στο αναπηρικό μας κάθισμα, πώς επιλέγουμε, τι πρέπει να προσέχουμε, τι ταιριάζει στον καθένα μας. Μιλάμε πάρα πολύ για την νομική ζώνη. Γίνεται μια πολύ σοβαρή και εκτενέστατη κουβέντα για το σεξ, γιατί ξέρεις, πολλά άτομα μετά το ατύχημά τους νομίζουν ότι τελείωσε και η σεξουαλική του ζωή. Δεν είναι έτσι τα πράγματα. Ουσιαστικά κάνουμε λίγο τον κόσμο ενός ανθρώπου από 15 μέρες μέχρι πολλά χρόνια αναπηρίας, λίγο άνω κάτω. Οτιδήποτε χρειαστεί κάποιος εκπαιδευόμενος από υποστήριξη είτε σωματική, να μεταφερθεί από το αμαξίδιο στο κρεβάτι του, του την παρέχουν οι υποστηρικτές. Η υποστήριξη δεν λειτουργεί με τη λογική της προσωπικής βοήθειας, γι' αυτό το κάθε μέλος του υποστηρικτικού προσωπικού καλύπτει όλους τους συμμετέχοντες. Υπάρχει ένα rotation, όπου κάθε μέρα ένα άτομο του υποστηρικτικού προσωπικού υποστηρίζει διαφορετικό συμμετέχοντα και αυτό γίνεται με τη λογική του να μπορέσει ο συμμετέχοντας να δώσει εκείνες τις οδηγίες, άσχετα με το ποιον έχει απέναντί του, που να είναι κατάλληλες για να εξυπηρετηθούν οι προσωπικές του ανάγκες. Πρώτα απ' όλα λειτουργούμε όλοι μας, σαν άμυστοι και πραγματικοί εθελοντές. Δεν υπάρχει κανένα οικονομικό όφελος από πίσω. Πριν από κάθε εκπαιδευτικό πρόγραμμα πραγματοποιείται ένα τριήμερο σεμινάριο, στο οποίο προσπαθούμε να δεθεί η ομάδα των ανθρώπων που υποστηρίζουν και εκπαιδεύουν, γιατί θα ακολουθήσει πολύ εντατική προσπάθεια που απαιτεί μια δεμένη και καλά οργανωμένη ομάδα. Μπορεί να συμμετέχει οποιοσδήποτε, είτε είναι επαγγελματίας υγείας, φυσικοθεραπευτής, νοσηλευτής, γιατρός, γυμναστής, αλλά και οποιοσδήποτε έχει ένα προσωπικό ενδιαφέρον για το χώρο της αναπηρίας. Δεν απαιτούνται κάποιες ειδικές γνώσεις. Γνώρισα την άλλη όψη το 2012. Ήμουν απόλυτα εξαρτημένη από γονείς σε εκείνη τη φάση. Και έτσι όταν έμαθα το 2013 ότι θα γίνει το πρόγραμμα, έσπευσα να συμμετάσχω και με χαρά μου και φέτος εδώ. Εγώ το 2010, μετά από 7 χρόνια από την τετραπληγία που είχα πάθει μετά από την έβροχια στη θάλασσα, δεν έκανα τίποτα απολύτως μόνος μου. Ξαφνικά, εκεί που είχα πολύ δυνατούς φίλους και πολύ δυνατή οικογένεια, μένω μόνο με την οικογένειά μου, γιατί οι φίλοι
Ο ένας έφευγε, ο άλλος ζεστά, ο άλλος για μεταπτυχιακά και ούτω καθεξής. Και ξαφνικά συνειδητοποιώ ότι δεν μπορώ να βγω από το σπίτι μόνος μου. Και έτσι πήρα την απόφαση να κόψω λίγο τον ομφάλιο λόρο με την οικογένειά μου και να φύγω από την ασφάλεια του σπιτιού μου για να πάω σε αυτή την άλλη όψη να δω τι ακριβώς είναι. Λειτουργούμε με ένα μότο που λέει «Μοιράσου την εμπειρία σου». Αντίστοιχα, όπως μοιράστηκαν και αυτοί οι άνθρωποι μαζί μου το 2010 την εμπειρία τους, οφείλω να το κάνω και εγώ τώρα. Είναι σημαντικό ότι η άλλη όψη ενώνει ανθρώπους από πολλά διαφορετικά σημεία της Ελλάδας και του εξωτερικού και εκτός από τις εμπειρίες αυτές που ανταλλάζουμε, το μόνο σίγουρο είναι ότι κερδίζουμε και κάποιους φίλους. Όταν ήρθα πρώτη φορά στην άλλη όψη, είδα πράγματα τα οποία δεν μπορούσα να φανταστώ ότι θα ήταν δυνατόν να τα κάνω. Έμαθα πώς να μεταφέρομαι, έμαθα πώς να αντίνομαι, έμαθα ότι μπορώ να οδηγήσω αυτοκίνητο. Είδα πράγματα που δεν μπορούσα καν να φανταστώ ότι μπορούσα να τα κάνω. Όντας δεύτερη χρονιά εγώ στο πρόγραμμα, καταλαβαίνω πλέον πραγματικά ότι αρχίζουμε και γινόμαστε παρέα και με κάποιους ανθρώπους γίνεσαι και οικογένεια. Ακόμα και η οικογένεια που μας αγαπάει και είναι εκεί. Κάποιες φορές είναι δύσκολο να αποδεχτεί την αναπηρία, κάποιες φορές είναι δύσκολο να ανοίξει τα φτερά της για να βγούμε, όντας πλέον εμείς ανάπηροι με το δικό μας αμαξίδιο. Δεν χωράει να το πω η μιζέρια, να το πω έτσι. Δεν θα τη βρει πουθενά ο συμμετέχοντας. Θα πάρει πολλά εφόδια τα οποία είναι υποχρεωμένος να ακολουθήσει και όταν επιστρέψει. Αλλιώς θα είναι ένα πισωγύρισμα, θα είναι μια όμορφη εμπειρία. Εγώ είμαι τρανό παράδειγμα αυτού. Ήρθα μία αυτόνομος και σε 9 ημέρες άλλαξε η ζωή μου.